Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι 5η 25 Φεβρουαρίου 2016. Είναι τα νέα του Καλλικράτη. Η καθημερινή ενημερωτική εκπομπή από την περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας και όχι μόνο, για ολόκληρη την Αττική και για την ηπειρωτική Ελλάδα στο σύνολό της. Πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως με το προσφυγικό ζήτημα, διότι είχαμε σοβαρές εξελίξεις και χθες από το απόγευμα και μετά στην περιοχή της κεντρικής Ελλάδας, ειδικότερα στην περιοχή του Δομοκού, στο Νέο Μοναστήρι, και να δούμε και πώς εξελίχθηκε το προσφυγικό σήμερα σε ολόκληρη την ηπειρωτική Ελλάδα. Στο στούντιο, ο Γιάννης Βούτσινος παρακολουθούσε το ρεπορτάζ. Γιάννη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιώργο. Τι ακριβώς έγινε χθες μετά το απόγευμα και βραδινές ώρες στην περιοχή του Νέου Μοναστήριου? Νομίζω το λεξιλόγιο είναι φτωχό, Γιώργο, για να περιγράψουμε αυτό που συνέβη και συμβαίνει μέχρι αυτή τη στιγμή, αλλά στο Νέο Μοναστήρι χθες κυριολεκτικά υπήρχαν σκληρές εικόνες βίας. Οι πρόσφυγες μεταξύ τους πιάστηκαν στα χέρια λόγω της μεγάλης έντασης που υπάρχει στο να αποχωρήσουν από τα σημεία. Κάτσε, Γιάννη, μισό λεπτό. Πιάστηκαν μεταξύ τους. Ακριβώς. Μπροστά στα μάτια αθώων παιδιών, πρέπει να πούμε. Δηλαδή, οι άνθρωποι που ταξιδεύουν κατά μήκος της Ελλάδας για να φτάσουν στα σύνορα, ταξιδεύουν στα ίδια λεωφορεία μαζί, πιάστηκαν μεταξύ τους στα χέρια. Πιάστηκαν στα χέρια, Γιώργο, με την έννοια ότι πλέον έχουν φτάσει και αυτή στα ωριά. Για να δούμε λίγο σχετικά πλάνα από όλο αυτό. Θέλω να δω τα νυχτερινά πλάνα, αν είναι εύκολο, παιδιά. Ναι, Γιάννη, πες μας, λοιπόν, το ρεπορτάζ. Γιώργο, να πω ξανά ότι αυτό το οποίο συνέβη χθες το βράδυ στο Νέο Μοναστήρι έχει να κάνει με το πολύ μεγάλο κλίμα έντασης συνολικότερα που υπάρχει προκειμένου να φύγουν και να φτάσουν στην Ιδωμένη. Είναι σημερινά πλάνα. Αυτά είναι σημερινά. Δώστε μας από το Νέο Μοναστήρι. Γιάννη, μισό λεπτό. Να δούμε το χθεσινό ρεπορτάζ, τι ακριβώς έγινε, και μετά να εξηγήσουμε και στον κόσμο τι ακριβώς έγινε και σήμερα το πρωί. Πάμε να δούμε το πρώτο βίντεο με το τι έγινε χθες στο Νέο Μοναστήρι, χθες το απόγευμα προς το πέφτοντας η νύχτα. Αυτά τα πλάνα. Παρακαλώ, δώστε τα. Επεισόδια σημειώθηκαν το βράδυ της Τετάρτης στο Νέο Μοναστήρι, όταν μια μερίδα προσφύγων, οι οποίοι ήθελαν απεγνωσμένα να συνεχίσουν το ταξίδι τους προς τα σύνορα, άρχισαν να μαλώνουν μεταξύ τους αλλά και να ζητάνε επίμονα να επιβιβαστούν σε κάποιο λεωφορείο. Περίπου 17 λεωφορεία με πρόσφυγες ακινητοποιήθηκαν στην περιοχή του Νέου Μοναστηρίου στο Δομοκό από το μεσημέρι της Τετάρτης, με τους επιβαίνοντες να αγανακτούν με την κατάσταση και να ζητάνε επίμονα να συνεχιστεί το ταξίδι τους μέχρι την Ιδωμένη και τα σύνορα. Η κατάσταση επιδεινώθηκε αργά το βράδυ της Τετάρτης, όταν βλέποντας λεωφορεία να κινούνται και να φεύγουν, μια ομάδα προσφύγων άρχισε να τσακώνεται με άλλους πρόσφυγες αλλά και με την αστυνομία, που έσπευσε να τους απομακρύνει από το οδόστρωμα καθώς παρεμπόδιζαν την κυκλοφορία των οχημάτων. Στο σημείο ήταν και οι οικογένειες προσφύγων με μικρά παιδιά, τα οποία παρακολουθούσαν τα επεισόδια και τρομαγμένα κρύβονταν στις αγκαλιές των μανάδων τους. Λίγη ώρα αργότερα, κάποιοι πρόσφυγες ξάπλωσαν στη μέση του δρόμου, διαμαρτυρόμενοι για την κατάσταση, με την αστυνομία ωστόσο να τους απομακρύνει άμεσα. Η ένταση σταδιακά εκτονώθηκε, όταν και επιβιβάστηκαν σε λεωφορείο όσοι είχαν απομείνει στην περιοχή, με τη ροή ωστόσο των προσφύγων να συνεχίζεται και νέα λεωφορεία να βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο Νέο Μοναστήρι, μέχρι να πάρουν εντολή να συνεχίσουν την πορεία τους. Λοιπόν, να συνεχίσουμε την κουβέντα εδώ με τον Γιάννη Βούτσινο, να μας εξηγήσει τι ακριβώς έγινε χθες με τα πλάνα τα οποία έχουμε από χθες το βράδυ από την περιοχή του Νέου Μοναστηρίου. Είναι αυτά ακριβώς που βλέπετε τώρα. Είναι οι συμπλοκές που βλέπετε 10, να συμβαίνουν. Είναι ακριβώς τα φανάρια στο Νέο Μοναστήρι, έτσι. Κατεβαίνοντας, για να καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές που μας βλέπουν και στην Αττική, κατεβαίνοντας από τον Δομοκό προς την Θεσσαλία, ακριβώς, λίγο πριν την Καρδίτσα, στα φανάρια στο Νέο Μοναστήρι είχαν συγκεντρωθεί πόσα, 6-7 λεωφορεία, 8. Ήταν γύρω στα 8 λεωφορεία. 8 λεωφορεία. Οι πρόχειροι περίπου 400 πρόσφυγες, δηλαδή, έτσι. Πολύ σωστά. Οι οποίοι έχασαν την ψυχραιμία τους και την υπομονή τους. Ξαναλέω, υπήρξαν οι διαπληκτισμοί που είδαμε και βλέπουμε, γιατί θέλουν να επιβιβαστούν στα λεωφορεία και να πάνε στην Ιδωμένη. Ίσως ακόμη και για θέσεις που είναι μέσα στα λεωφορεία, Γιώργο, τσακώθηκαν, όπως καταλαβαίνεις, και γι' αυτό το λόγο πιάστηκαν στα χέρια. Ποιος θα μπει και ποιος θα ξεκινήσει το ταξίδι προς τα σύνορα, έτσι. Είναι το τελευταίο κομμάτι του παζλ, της ελπίδας που έχουν να φτάσουν
στα ελληνοσκοπιανά σύνορα, Γιώργο, και να περάσουν στην κεντρική Ελλάδα. Να τονίσουμε εδώ ότι όλα αυτά συμβαίνουν μπροστά στα μάτια μικρών παιδιών, έτσι. Πολύ σωστά. Που συμμετείχανε, που είναι μαζί με τους γονείς τους σε αυτό το ταξίδι για την ελπίδα. Αυτό είναι το πιο σκληρό, Γιώργο, σε όλη αυτή την αγωνία και των μικρών παιδιών από την τρυφερή ηλικία να δοκιμάζονται, να βλέπουν και αυτές τις εικόνες από τους ενήλικες. Τέλος πάντων, αυτό που πρέπει να πω είναι ότι η ροή συνεχώς, Γιώργο, είναι ασταμάτητη. Με την έννοια ότι πλέον μπορεί να φύγουν 2-3 λεωφορεία να αποδεσμευθούν σε οποιοδήποτε σημείο της Εθνικής Οδού, αλλά αμέσως έρχονται νέα λεωφορεία με αποτέλεσμα το πρόβλημα να μην σταματά. Είναι μια προσπάθεια της ελληνικής αστυνομίας να διαχειριστεί, αν μπορεί, την κατάσταση. Οφείλω να ομολογήσω, σε ερώτηση τι μπορείτε ή τι πρέπει να κάνετε, μου είπαν ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα απολύτως. Όσοι επιθυμούν να πάνε με τα πόδια σε όποιο σημείο, Γιώργο, δεν μπορούν να τους αποκλείσουν. Τώρα υπάρχουν βέβαια και ζητήματα που έχουν να κάνουν με τα καραβάνια. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε σήμερα το πρωί. Πάμε στο επόμενο βίντεο, σας παρακαλώ πολύ. Να δούμε ουσιαστικά τα μικρά καραβάνια των προσφύγων που φτάνουν μέχρι την είσοδο της Λαμίας. Κάποιοι διανυκτερεύουν εκεί και αναγκάζονται, επειδή δεν μπορούν και εξαιτίας των αγροτικών μπλοκών, να το πούμε και αυτό, να παραμείνουν εγκλωβισμένοι σε ζώνες ουσιαστικά, σε ζώνες απομόνωσης, σε νεκρές ζώνες μέσα στην υπηρετική Ελλάδα, και ξεκινούν το ταξίδι με τα πόδια. Δεν γνωρίζουν βέβαια την πραγματική απόσταση το να ξεκινήσει κάποιος από τη Λαμία να φτάσει στα σύνορα στην Ιδωμένη. Τώρα, εάν κοιτάξουμε βέβαια το χάρτη από πού έχουν έρθει οι άνθρωποι αυτοί, πόσο έχουν περπατήσει κατά τη διάρκεια της συνολικής τους περιπέτειας από τη Συρία ή από τις άλλες χώρες μέχρι εδώ, ίσως να τους φαίνεται και πολύ μικρή απόσταση. Να δούμε τι έγινε σήμερα το πρωί στην είσοδο της Λαμίας. Με τα πόδια, όπως είχε κάνει χθες άλλη ομάδα προσφύγων, ξεκίνησαν τον δρόμο προς τα σύνορα πρόσφυγες που είχαν εγκλωβιστεί στη Λαμία και στην είσοδο της πόλης. Οι πρόσφυγες προσπέρασαν τους αστυνομικούς που επιχείρησαν αρκετές φορές να τους σταματήσουν, ενώ η κυκλοφορία δεν έχει σταματήσει. Κατά διαστήματα οι αστυνομικοί τους σταματούν, καθώς υπάρχει κίνδυνος να προκληθεί τροχαίο ατύχημα. Οι πρόσφυγες πάντως αρνήθηκαν να επιστρέψουν πίσω και προχώρησαν κάποια στιγμή σε καθιστική διαμαρτυρία, αφού, όπως δήλωσαν, είναι αποφασισμένοι να φτάσουν στα σύνορα για να φύγουν από την Ελλάδα. Με δεδομένο ότι τα σύνορα με τα Σκόπια παραμένουν κλειστά, ουσιαστικά οι άνθρωποι αυτοί εγκλωβίζονται στην ηπειρωτική Ελλάδα και στην περιφέρεια της Θεραίας, που έχει μετατραπεί σε ένα απέραντο hot spot. Ακόμη και αν κατορθώσουν να επιβαστούν στα πούλμαν για την Ιδωμένη, το εισιτήριο για τα οποία έχουν προπληρώσει από τα νησιά και κοστίζει, σύμφωνα με πληροφορίες, 50 ευρώ για κάθε ενήλικα και 25 ευρώ για τα παιδιά, κανείς δεν ξέρει πότε αλλά και αν θα περάσουν στην γειτονική χώρα, ώστε να συνεχίσουν το ταξίδι τους προς την κεντρική και βόρεια Ευρώπη, όπου είναι και ο τελικός προορισμός τους. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, έχει δημιουργηθεί το αδιαχώρητο για τρίτη συνεχόμενη μέρα στην πόλη της Λαμίας, αλλά και στους σταθμούς πάρκινγκ αλλά και τα μοτέλ, από πρόσφυγες και μετανάστες. Αυτά συμβαίνουν στην είσοδο της πόλης της Λαμίας από το πρωί. Γιάννη, παρακολουθώντας και αυτό το ρεπορτάζ από κοντά, θα θέλαμε να μας πεις εάν μεταξύ αυτών υπάρχουν και ανήμποροι, δηλαδή άνθρωποι με κινητικά προβλήματα, ανάπηροι, έγκυες γυναίκες. Τι καταγράφει το ρεπορτάζ ουσιαστικά? Υπάρχει, Γιώργο, από οποιαδήποτε, αν θέλεις, ηλικιακή ομάδα με προβλήματα, και όχι μόνο, αλλά θα σταθώ σε αυτούς οι οποίοι πραγματικά έχουν προβλήματα κινητικά, υπάρχουν ανάπηροι, όπως καταγράψαμε χθες, άνθρωπος να μην έχει ούτε τα δύο του πόδια, να έχει πλαστικά μέλη. Σήμερα να βλέπουμε και θα δούμε σε πολύ λίγο στο επόμενο βίντεο έναν πρόσφυγα, ο οποίος έχει χάσει το ένα του πόδι από έκρηξη που έγινε στην χώρα του, με τις πατερίτσες να έχει ξεκινήσει με ένα γκρουπ να κατευθυνθεί προς την Ιδωμένη. Δεν άντεξε, λιποθύμησε, ήρθε το ΕΚΑΒ. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες μόλις έχουν γεννήσει εδώ και 1-2 μήνες, υπάρχουν δίδυμα παιδιά, υπάρχουν μικρά παιδιά, υπάρχουν γυναίκες που έχουν καρκίνο και πρέπει, όπως μας είπανε, να μεταφερθούν σε νοσοκομεία για να κάνουν χημειοθεραπείες, και οποιαδήποτε άλλα προβλήματα που μπορεί να καταγράψει κανένας. Είναι ατέλειωτος ο πίνακας των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν, πέρα από την κούραση, την ταλαιπωρία, Γιώργο. Πάμε και στη βορειοανατολική είσοδο της Λαμίας. Εκεί είναι σκληρές εικόνες. Στην έξοδο, ναι, είναι σκληρές εικόνες, αλλά πρέπει να τις δούμε, ναι, να τις δει και ο τηλεθεατής, να καταλάβει
καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει, πάμε να δούμε το επόμενο ρεπορτάζ που είναι στην βορειοανατολική ουσιαστικά είσοδο-έξοδο της Λαμίας προς την κατεύθυνση της Εθνικής Οδού προς Βόλο. Συγκλονιστικές εικόνες στην Ροδίτσα και την Μεγάλη Βρύση Λαμίας. Ένας πρόσφυγας με αναπηρία δεν αντέχει άλλο την διαδρομή και καταραίει στην άσφαλτο, ενώ στο σημείο φτάνει ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ να τον παραλάβει και να τον μεταφέρει στο νοσοκομείο Λαμίας. Η έντονη επιθυμία του να φτάσει ακόμη και με το ένα του πόδι στα σύνορα προδίδεται από την σωματική κούραση και λιποθυμάει. Η ώρα είναι 1:20 το μεσημέρι. Βρισκόμαστε στην οδό Στυλίδος, στο ύψος της Μεγάλης Βρύσης. Πριν από λίγα λεπτά, όπως είδατε, το ασθενοφόρο παρέλαβε έναν πρόσφυγα, ο οποίος δεν είχε το ένα του πόδι, ήταν συνέπεια του πολέμου που είναι στην χώρα του, με αποτέλεσμα να λιποθυμήσει. Τον μετέφεραν στο νοσοκομείο της Λαμίας, ενώ ήδη το υπόλοιπο καραβάνι συνεχίζει το ταξίδι του με τα πόδια, προκειμένου να φτάσει στην Ιδωμένη. Συγκλονιστικές εικόνες που καταγράφουμε εδώ στην πόλη της Λαμίας. Στο σημείο έσπευσαν κάτοικοι της περιοχής και έδωσαν στους πρόσφυγες φαγητό και ρούχα, ενώ για αυτούς, όπως λένε, δεν υπάρχει δρόμος επιστροφής. Μάθαμε ότι περνάνε από εδώ πέρα, από το δρόμο του δικό μας εδώ οι πρόσφυγες, είπαμε ότι έχουμε στο σπίτι μας. Κρίμα είναι τα παιδάκια. Ελπιστική κατάσταση, είδαμε εδώ μικρά παιδιά, μωρά. Εγώ εδώ η γειτόνισσα μου είπε ότι έτσι και έτσι περνάνε από εδώ από εμάς και λέω κάτσε ό,τι έχουμε, λίγο γάλα. Τι μπορέσατε να δώσετε? Γάλα και λίγα μπισκότα, ό,τι έχουμε. Αυτά συνέβαιναν πριν από λίγες ώρες στις δύο εισόδους της πόλης της Λαμίας, εδώ στην κεντρική Ελλάδα. Το ρεπορτάζ, Γιάννη, τι λέει αυτή τη στιγμή, έχουμε εξελίξεις? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν εξελίξεις ξανά στο νέο μοναστήρι που μας απασχόλησε στον πρόλογο του Δελτίου, Γιώργο. Υπάρχουν και εκεί συγκεντρωμένοι πρόσφυγες, υπάρχουν γκρουπ τα οποία θέλουν να μπουν στο χώρο του Δημαρχείου ή του πρώην Δημαρχείου, αλλά και σε άλλα κοινοτικά καταστήματα, προκειμένου να ξεκουραστούν και να κάνουν και την ανάγκη τους, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να το καταγράψουμε σωστά, και αυτό, έτσι. Σωστά. Υπάρχει μια ένταση και αυτή την ώρα. Το συνεργείο του ΕΝΑ Κεντρικής Ελλάδος βρίσκεται εκεί να καταγράψει νέες αντιδράσεις. Ίσως η κατάσταση τίνει να γίνει ανεξέλεγκτη, Γιώργο, όχι μόνο στο νέο μοναστήρι, αλλά και σε ολόκληρη την περιφέρεια της Θεράς. Λογικά θα υπάρχει πλούσιο υλικό τις απογευματινές ώρες και στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων και το τι ακριβώς γίνεται ξανά στο νέο μοναστήρι, που είναι ένα απέραντο hot spot. Γιάννη, σε ευχαριστώ πολύ για το ρεπορτάζ. Πάμε να δούμε τι είπε ο Πρωθυπουργός για το προσφυγικό χθες και να προσπαθήσουμε να έρθουμε σε επαφή, έστω και τηλεφωνικά, με τους πρωταγωνιστές στην περιοχή του Νέου Μοναστηρίου, να μιλήσουμε και με τον Δήμαρχο, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Η διαχείριση της κρίσης από την Ευρώπη είναι απογοητευτική. Και σήμερα φαίνεται πλέον καθαρά ότι κάποιοι δεν κατανοούν ότι οι κανόνες, οι κοινοί μας κανόνες, είτε ισχύουν για όλους, είτε δεν υπάρχουν κανόνες. Κάποιοι δεν κατανοούν ότι οι συμφωνίες, οι κοινές μας συμφωνίες, είτε τηρούνται από όλους, είτε δεν υπάρχουν συμφωνίες. Και δεν μπορούμε να ξεχάσουμε, κανείς στην Ευρώπη δεν μπορεί να ξεχάσει και κανείς στην Ελλάδα δεν μπορεί να ξεχάσει, ότι η Ελλάδα το καλοκαίρι βρέθηκε στο απόσπασμα στο όνομα των κοινών κανόνων και στο όνομα της αρχής ότι οι συμφωνίες πρέπει να τηρούνται. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε αυτό που μας επαναλάμβαναν διαρκώς, Pacta sunt servanda, και ξαφνικά σήμερα αποδεικνύεται ότι η πίεση για εφαρμογή των συμφωνηθέντων και των κανόνων είναι κάτι που αφορά μάλλον ορισμένους, δεν αφορά όλους. Και κατά την άποψή μου, και θα το πω ευθέως, έχει συμβεί κάτι ακόμα χειρότερο και είναι ντροπή για τη λειτουργία της Ευρώπης να αποφασίζουν οι ηγέτες συνόδους κορυφής και αργότερα αυτές οι αποφάσεις να ακυρώνονται από τις αποφάσεις
κάποιων παρασυνάξεων ή κάποιων συνεννοήσεων μεταξύ των επικεφαλής της αστυνομίας κάποιων μόνο κρατών και μάλιστα κρατών όχι μόνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και κρατών μη μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βρίσκονται στη Βαλκανική διαδρομή. Όπως επίσης δεν μπορώ παρά να αναφερθώ στο γεγονός ότι είναι απαράδεκτο από την πλευρά μιας χώρας με μεγάλη ιστορία στην Ένωση της Αυστρίας να συγκαλεί παρασυσκέψεις για το προσφυγικό χωρίς τη συμμετοχή των άμεσα ενδιαφερόμενων χωρών για ένα θέμα που αν μη τι άλλο μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές απόψεις αλλά είναι κοινή ομολογία ότι δεν μπορεί να λυθεί χωρίς τη μέγιστη δυνατή συνεννόηση, τη μέγιστη δυνατή συνένεση και συνεργασία μεταξύ των κρατών μελών της Ένωσης και ειδικότερα αυτών που αφορά άμεσα. Και θέλω να πω ότι η Ελλάδα δεν μπορεί παρά να απαιτήσει από εδώ και στο εξής από τους εταίρους μας να συμπεριφέρονται υπεύθυνα ακριβώς όπως υπεύθυνα συμπεριφερόμαστε και μια κρίση η οποία έχει φορτώσει σε μια μικρή χώρα βάρος πολύ μεγαλύτερο από αυτό που της αναλογεί. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην περιοχή του Νέου Μοναστηρίου. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής είναι ο εκπρόσωπος του μπλόκου του Δρούγου ουσιαστικά, ο κύριος Σόρκος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι ακριβώς γίνεται εκεί? Υπάρχουν λεωφορεία σταματημένα. Θέλουμε να μας μεταφέρετε ακριβώς τι γίνεται εκεί αυτή τη στιγμή, έτσι. Μετανάστες. Ναι. Από προχθές το βράδυ άρχισε αυτή η πομπή των λεωφορείων. Κάποιοι σταματήσαν για... Ήταν στην αρχή 4 λεωφορεία, εγκαταστατήκαν να ξημερώσω μέχρι το κύριε πρωί. Κύριε Σόρκο, βλέπουμε και τα χθεσινά πλάνα με τους διαπληκτισμούς. Αυτά που είδαμε και εμείς ζήσαμε τις τελευταίες ώρες είναι πράγματα που τα βλέπαμε μόνο στη γη και τα φανταζόμασταν ότι τώρα είδαμε μια πραγματικότητα πολύ τραγική. Είδαμε ανθρώπους ταλαιπωρημένους βέβαια, είδαμε μικρά παιδιά. Και είδαμε όμως ότι η χώρα μας δυστυχώς ότι στο θέμα αυτό δεν ήταν έτοιμη να αντιμετωπίσει τέτοια εξέλιξη. Βλέπουμε ότι δεν έχουν σαφή σχέδιο για το τι θα γίνει με αυτούς τους ανθρώπους. Τους παρατάνε σε περιοχές εδώ και δημιουργούν, αφού δεν είναι έτοιμα, τουλάχιστον... Αυτοσχέδια σημεία. Δημιουργούν hot spot. Κατά μήκος των δρόμων και κατά μήκος της εθνικής. Άλιστα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η εικόνα αυτή συνεχίστηκε και σήμερα. Και σήμερα. Και δυστυχώς οι άνθρωποι απελπισμένοι αυτοί, γιατί ο σκοπός τους δεν ήταν να εγκατασταθούν στο Νέο Μοναστήριο, ούτε σε κάποια σημεία της εθνικής, ναι. Χωρίς να έχουν την υποστήριξη βασικών για να καλύψουν βασικές τους ανάγκες. Δεν υπάρχουν τουαλέτες, δεν υπάρχουν φαγητό, δεν έχει προβλέψει κανένας για τη σύντησή τους. Το να παρατιούνται κάποιοι άνθρωποι στη μέση του δρόμου είναι ό,τι πιο τραγικό. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Κύριε Σόρκο, σας ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Να συνεχίσουμε την κουβέντα. Εμείς έχουμε και τον δήμαρχο του Δομοκού, τον κύριο Τζιαχρίστα, να μας πει ακριβώς συνολικά τι πρόβλημα αντιμετωπίζουν στην περιοχή σήμερα και πώς συνεχίζεται αυτό το πρόβλημα που παρακολουθούμε όλοι στις οθόνες μας και πώς θα το αντιμετωπίσει και ο Δήμος. Καλησπέρα, κύριε Τζιαχρίστα. Καλησπέρα κύριε Στεριόπουλε. Για πείτε μας τι αντιμετωπίζετε σήμερα. Η κατάσταση είναι η ίδια που έχει διαμορφωθεί από προχθές το βράδυ. Εμείς ως Δήμος με τα μέσα που διαθέτουμε κάναμε πρώτα μια συνάντηση με τους επικεφαλείς των παρατάξεων, τους εκπροσώπους του Νέου Μοναστηρίου με την έννοια να δώσουμε τα πρώτα αγαθά που μπορούμε έτσι εύκολα όπως είναι το φαγητό, το νερό. Ναι. Είχαμε και τον Διευθυντή του Κέντρου Υγείας μαζί μας στη συζήτηση για να δούμε και από ιατρικής πλευράς και από φάρμακα που χρειάζεται, γιατί χθες είχαμε και μια ετοιμόγενη. Να πούμε ότι το κράτος, όπως ακούστηκε προηγουμένως, δεν ήταν έτοιμο και βέβαια το κράτος το δικό μας μετά καταλήγει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και γενικά σαν Ευρώπη δεν ήμασταν έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε τόσους μετανάστες. Να ρωτήσω κάτι, διότι... Δήμαρχε, να ρωτήσω κάτι, διότι έχει ήδη ακουστεί...
Ναι. Ναι. Ολοκληρώστε, ολοκληρώστε. Ναι, το νέο, το σημείο του νέου μοναστηρίου που επιλέχθηκε για να σταματούν τα λεωφορεία κάποιες ώρες και μετά να συνεχίζεται, αλλά παράλληλα να έρχονται νέα, οπότε πάντα είναι 5 με 10 λεωφορεία στο σημείο αυτό. Είναι ένας χώρος που είχαμε δημοσιεύσει παλιότερα στο Δήμο Θεσσαλιώτας, που είναι όμορφο διαμορφωμένος, έχει χώρο πάρκινγκ, έχει βρύσεις, έχει δεντράκια, δηλαδή ένας καλός χώρος φυσικός. Από εκεί πέρα όμως δεν είναι για αυτή τη δουλειά και βέβαια μπορώ να πω ότι έχει και ένα παιχνίδι από την Θεσσαλία και από την πλευρά της Καρδίτσας στις Βάρνες, εμφανίζοντας την πρώτη μέρα, γιατί μαζεύτηκαν όλοι οι δήμαρχοι της Θεσσαλίας και της ΥΠΕ και παρουσίαζαν και το νέο μοναστήριο ότι είναι περιοχή της Θεσσαλίας. Κάτι που δεν ισχύει, γιατί ο προσδιορισμός γίνεται στη Στερεά Ελλάδα και αυτοί όμως κάνουν μια τακτική για να γεωγραφικά το νέο μοναστήριο είναι περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας. Ναι, ναι, για να αποφύγουν τη στάση των λεωφορείων. Δηλαδή ήταν ένα, κατά κάποιο τρόπο, σχεδιασμός που έγινε από πλευρά της Αγίας. Βέβαια αυτό τώρα να δούμε πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε, γιατί αντιμετωπίζουμε θέματα υγείας. Πρέπει κανονικά τα λεωφορεία να είναι κοντά σε νοσοκομείο, να είναι σε χώρους, ένα μεγάλο αθλητικό κέντρο ή ένα κλειστό, που δεν υπάρχουν στο νέο μοναστήριο αυτή τη στιγμή αυτοί οι χώροι. Να ρωτήσω κάτι, Δήμαρχε, διότι έχουμε ακούσει ήδη κάποιες δηλώσεις από συνάδελφό σας, τον Αποστόλη τον Γκλέτσο, ότι έχει γίνει ήδη μια προσπάθεια από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και όχι μόνο, για να βρεθεί κάποιος μόνιμος χώρος στην περιοχή τη δική μας. Δεν ξέρω αν έχουν επιλέξει τον Δήμο σας ή το Δήμο Στυλίδας ή κάποιον άλλον Δήμο. Επικοινώνησε κάποιος μαζί σας για να βρεθεί χώρος? Ναι, αυτός ο χώρος που λέμε είναι όμως το διαμορφωμένος φυσικά με τις παρεμβάσεις που κάναμε τότε. Δεν είναι για αυτή τη δουλειά. Θέλουμε ένα χώρο πίσω, αύριο μπορεί να βρέξει παράδειγμα. Ναι. Το νέο μοναστήριο δεν υπάρχει στα κέντρα υγείας, νοσοκομεία είναι μακριά. Εμείς τώρα αυτό που αποφασίσαμε είναι να τους παρέχουμε το φαγητό, το νερό, τα φάρμακα και όλα αυτά ό,τι χρειάζονται. Μέχρι να δούμε τι θα γίνει. Ωραία. Δεν έχουμε κάποιο, να πούμε ότι δεν είχαμε κάποια ειδοποίηση. Κάποια στιγμή το βράδυ σταματήσαμε, ας πούμε, 10 πούλμαν. Και έτσι ξεκινήσαμε προχθές το βράδυ. Και συνεχίζουμε έτσι. Κατανοητό, κατανοητό. Δεν υπάρχει κάποιος σχεδιασμός. Ούτε έχετε ενημέρωση από κάποιον. Ούτε έχουμε ενημέρωση πότε θα φύγουν, πότε θα έρθουν. Δηλαδή ουσιαστικά αντιμετωπίζεστε μόνοι σας το πρόβλημα όπως δημιουργείται στην περιοχή. Δεν καμία οδηγία από το επίσημο κράτος. Καμία οδηγία. Καμία οδηγία. Μάλιστα. Ωραία. Σαφές. Σας ευχαριστούμε πολύ, Δήμαρχε. Θα επικοινωνήσουμε ξανά μαζί σας αν χρειαστεί για τις ανάγκες του ρεπορτάζ. Να είστε καλά. Με ακούτε λίγο. Από τη Θεσσαλία, προχθές το πρωί ήταν έτοιμοι όλοι οι παρόντες και να δείξουν το θέμα σαν πρόβλημα της Θεσσαλίας. Ναι. Πιστεύω ότι υπήρχε μια μεθόδηση πάνω στο σημείο που θα γινόταν η στάση των ολοκληρών. Το καταγράφουμε και αυτό. Σας ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Να είστε καλά. Πάμε να δούμε τώρα αυτό ακριβώς που σας είπαμε λίγο πριν. Τι είπε ο Απόστολος Γκλέτσος, ο Δήμαρχος Στυλίδας, ακριβώς για την προσπάθεια που γίνεται για να βρεθεί ένας χώρος μετεγκατάστασης προσφύγων στην ευρύτερη περιοχή της Φθιώτιδας και ίσως και σε άλλες περιοχές της Στερεάς Ελλάδας. Αναζωπυρώνονται οι φήμες για δημιουργία κέντρου μετεγκατάστασης προσφύγων στη Φθιώτιδα μετά και από τη μυστική επίσκεψη μελών της Επιτροπής του Υπουργείου Άμυνας με σκοπό να επιθεωρήσουν πιθανούς χώρους για να φιλοξενηθούν οι πρόσφυγες. Σύμφωνα με πληροφορίες, τα μέλη της Επιτροπής ήρθαν στη Φθιώτιδα την Τρίτη και επισκέφτηκαν δύο στρατόπεδα ανατολικά του νομού, αυτό των Καυσίμων στον Καραβόμηλο και αυτό μεταξύ Στυλίδας και Καραβόμηλου, τα οποία είναι εγκαταλελειμμένα. Μάλιστα, ο Δήμαρχος Στυλίδας Απόστολος Γκλέτσος μίλησε μαζί τους σχετικά με την ακαταλληλότητα των υποδομών στη Φθιώτιδα. Εκτός από τη Στυλίδα, η Επιτροπή από το Υπουργείο Άμυνας επιθεώρησε και το στρατόπεδο Τσαλτάκη στη Λαμία, καθώς αναζητούν ένα χώρο που να έχει τη στοιχειώδη υποδομή για να μπορεί να φιλοξενήσει περίπου 2.000 πρόσφυγες. Επίσης, ένας χώρος που συζητείται για να γίνει κέντρο μετεγκατάστασης προσφύγων βρίσκεται στη Δυτική Φθιώτιδα και πιο συγκεκριμένα στην Καλυθέα, κοντά στη Σπερχιάδα, όπου παλαιότερα φιλοξενούνταν παλινοστούντες ομογενείς από τη Ρωσία. Όλα αυτά λίγες ημέρες μετά τις διαψεύσεις των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ στη Φθιώτιδα σχετικά με τους σχεδιασμούς της κυβέρνησης για δημιουργία κέντρου μετεγκατάστασης προσφύγων στη Στερεά Ελλάδα. Και ενώ οι άνθρωποι ταλαιπωρούνται για τον τελικό τους προορισμό, όλοι αυτοί οι πρόσφυγες που βλέπουμε να έχουν φτάσει και στην κεντρική Ελλάδα, υπάρχουν και κινήσεις αλληλεγγύης, όπως αυτή που θα σας παρουσιάσουμε τώρα. Έχουμε εδώ κοντά μας τον πρόεδρο του Παρατήματος ΑΔΔ, τον κύριο Στέφανο Βαγγελό. Τι προσπάθεια κάνατε εσείς? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας.
Η πρωτοβουλία αλληλεγγύης Λαμίας, η οποία είχε δραστηριοποιηθεί το Σεπτέμβριο με τη συγκέντρωση ειδών πρώτης ανάγκης για τους πρόσφυγες των νησιών, επανενεργοποιείται αυτή τη στιγμή και ήδη 10 φορείς οι οποίοι συμμετέχουν, αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε τη συλλογή ειδών κάθε μέρα από τις 11 μέχρι τις 1 το μεσημέρι στην πλατεία Πάργου και από τις 6 μέχρι τις 8 το βράδυ. Παράλληλα, έχουμε δημιουργήσει αλληλέγγυους εθελοντές, συνεργεία, τα οποία βρίσκονται στους χώρους όπου υπάρχουν πρόσφυγες και κάνουν διανομή των συγκεντρωμένων ειδών. Τα είδη τα οποία αυτή τη στιγμή είναι απαραίτητα, είναι κυρίως τρόφιμα μακράς διάρκειας τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, γάλα όχι συμπυκνωμένο αλλά μικρές συσκευασίες, παιδικές κρέμες σε βαζάκια, ψωμί, ψωμάκια, κουρασάν, τσουρέκια, διάφορα τα σκευάσματα, παστέλια, μπάρες δημητριακών, ξηρή καρπή, αποξηραμένα φρούτα, φρέσκα φρούτα, μήλα, πορτοκάλια, μανταρίνια, μπανάνες, χυμή. Αυτά όσον αφορά τα τρόφιμα. Υπάρχει ανάγκη από φάρμακα. Ήδη χθες μέσω της κίνησης υπήρξε παιδίατρο στο χώρο και εξέτασε κάποια παιδιά τα οποία είχαν προβλήματα υγείας. Χρειαζόμαστε φάρμακα συγκεκριμένα τα οποία κυκλοφορούν στη λίστα την οποία έχουμε αναρτήσει σε όλα τα τοπικά μέσα και μπορεί ο κάθε ενδιαφερόμενος να τη βρει. Επίσης χρειαζόμαστε και κάποια είδη ατομικής υγιεινής όπως είναι παιδικές πάνες πάμπερ, σερβιέτες, μωρομάντιλα, χαρτομάντιλα. Πέρα από αυτό, έχουμε εντοπίσει ότι υπάρχει μεγάλη ανάγκη σε γιατρούς που πρέπει να βρίσκονται στους χώρους που σταθμεύουν τα λεωφορεία των προσφύγων ή κατά διαστήματα σε χώρους που κινούνται πεζοί, παιδίατροι και παθολόγοι, και κάνουμε μια προσπάθεια σε συνεννόηση και με άλλους φορείς να καλύψουμε αυτό το πρόβλημα. Υπάρχει ανάγκη επίσης και για διερμηνείς. Καλούμε τους συμπολίτες οι οποίοι γνωρίζουν αραβικά ή αγγλικά να προθυμοποιηθούν, να δηλώσουν συμμετοχή στον ελεύθερο χρόνο τους για να μπορούν τα συνεργεία που είναι εκεί να επικοινωνήσουν μαζί τους και να συνοηθούν καλύτερα. Όλα αυτά βέβαια μέσα στο πλαίσιο, και το λέμε και το φωνάζαμε πάντα, ότι εμείς προσφέρουμε ανθρωπιστική αλληλεγγύη η οποία δεν λύνει το πρόβλημα, βοηθάει να απαλύνουμε τον πόνο και να αντιμετωπίσουμε τις καθημερινές ανάγκες αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι είναι κατατρεγμένοι, διωγμένοι από συνθήκες πολέμου για τις οποίες ευθύνονται τα μεγάλα συμφέροντα, ισχυρές χώρες του κόσμου, που για να μπορέσουν να πετύχουν τα δικά τους συμφέροντα λαϊλατούν ο εθελοντισμός, κύριε Βαγγελό, ο οποίος και εσείς νομίζω ότι τον ασπάζεστε σε τέτοιου είδους περιπτώσεις, ο εθελοντισμός αλληλεγγύης προς τους πρόσφυγες, μπορείτε να μας πείτε αν έχετε στοιχεία περίπου πόσοι έχουν περάσει από τα όρια εδώ σήμερα? Όχι, εμείς δεν έχουμε τέτοια στοιχεία. Διότι τα επίσημα στοιχεία τα αναζητούμε στις αρχές και δεν μας τα δίνει κανένας. Εμείς δεν έχουμε τέτοια στοιχεία. Τα δικά μας κλιμάκια τα οποία βρίσκονται με βάρδιες στους χώρους αυτούς δεν μπορούν και δεν έχουν τέτοιο ρόλο καταγραφής. Νομίζω ότι άλλες είναι οι αρμόδιες υπηρεσίες οι οποίες θα πρέπει αυτό να το κάνουν. Ωστόσο, επειδή βλέπουμε το πρόβλημα ποιο είναι και επειδή θεωρούμε ότι είναι απάνθρωπο να σταματάμε τέτοιους κατατρεγμένους ανθρώπους στους δρόμους και να μετατρέπουμε τις εθνικές οδούς σε πάρκινγκ προσφύγων, θα πρέπει να πάρουν πρωτοβουλία, θεωρούμε, και οι τοπικοί δήμοι. Μάθαμε ότι έγινε χθες το Δημοτικό Συμβούλιο στο Δήμο Λαμιαίων. Ελπίζουμε να πάρθουν τέτοιες πρωτοβουλίες και από το Δήμο Λαμιαίων και από την Περιφέρεια και από τους άλλους Δήμους, ούτως ώστε να γίνει πρόταση προς το αρμόδιο Υπουργείο οι άνθρωποι αυτοί να στεγάζονται έστω και προσωρινά σε χώρους κατάλληλους που θα υπάρχουν και απαραίτητες υποδομές. Να υπάρχουν τουαλέτες, να υπάρχουν κάποια ντουζ για να μπορέσουν να κάνουν ατομική τους υγιεινή κλπ. Αν δεν υπάρχουν τέτοιοι χώροι, οφείλει το Υπουργείο μέσα από τα χρήματα τα οποία παίρνει από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή ζητώντας και άλλα χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι το πρόβλημα δεν θα σταματήσει εδώ σήμερα. Εσείς λέτε ότι αυτή η κατάσταση θα μονιμοποιηθεί? Αυτό φαίνεται δυστυχώς. Η κατάσταση είναι τέτοια που όσο δεν σταματάει ο πόλεμος, δεν θα σταματήσουν και τα κύματα των προσφύγων. Αλλά και να σταματήσουν οι σειράξεις, είναι τόσα τα εκατομμύρια των προσφύγων που έχουν φύγει από τον τόπο τους, από τα σπίτια τους, έχουν μετακινηθεί σε άλλες περιοχές της Συρίας, της Τουρκίας ή και στην Ελλάδα, που αυτό δεν θα τελειώσει σύντομα. Άρα λοιπόν πρέπει να υπάρξει ένα οργανωμένο σχέδιο αντιμετώπισης αυτής της κατάστασης. Είναι σαφές. Είναι σαφές όπως το παρουσιάζετε. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε. Οι πρωτοβουλίες οι οποίες παίρνετε και εσείς είναι αξίαπαινες πραγματικά, διότι είναι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε μια περιπέτεια εδώ και αρκετό καιρό και χρειάζονται βοήθειες. Οι βοήθειες αυτές που εσείς έχετε επιλέξει να δώσετε νομίζω ότι είναι αρκετές, και εάν καταλάβουν και οι πολίτες που μας ακούν την ανάγκη που υπάρχει για να στηριχθούν αυτοί οι άνθρωποι, θα υπάρξει και η ανάλογη ανταπόκριση. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας ευχαριστήσω. Πρέπει να πάω σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Πάμε γρήγορα σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε με το αγροτικό ζήτημα που επίσης έχει πολύ ενδιαφέρον.
Night. Καθημερινά στις 9. Στις δύσκολες στιγμές, ο φίλος σου. Στις όμορφες στιγμές, ο φίλος σου. Σε κάθε στιγμή, ο φίλος σου. Φρέσκο γάλα Λαμή, ο φίλος σου. Το γάλα Λαμίας σε νέα συσκευασία. Φρέσκο γάλα Λαμή. Ίδια γεύση και ποιότητα, τώρα με νέο πρόσωπο και όνομα. Φρέσκο γάλα Λαμή. Ζητήστε το με το νέο το όνομα. Από τη βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματός μας για να σας μεταδώσουμε μια έκτακτη είδηση. Ένας νέος ιντερνετικός ραδιοφωνικός σταθμός ήρθε για να εισβάλλει στην καθημερινότητά μας. Μεταδίδει 24 ώρες το 24ωρο χωρίς διακοπές και διαφημίσεις. Ονομάζεται musicplay.gr και ήρθε για να μείνει. Your global internet radio, musicplay.gr. We're online 24/7. Εμπιστευόμαστε απόλυτα ένα όνομα. Σπάλ. Κουφώματα αλουμινίου, PVC ή αλοπετάσματα, θωρακισμένες και εσωτερικές πόρτες. Σπάλ. Με συνέπεια και αξιοπιστία. Με σύγχρονες αντιλήψεις και εγκαταστάσεις. Γιατί δεν ακολουθούμε τις εξελίξεις. Τις δημιουργούμε. Σπάλ. Σε κάθε σπίτι. Αξίζει το καλύτερο. Δεν έχει τύχη, είναι θέμα και τύχης και γνώσης. Δεν πειράζει, μωρέ. Εγώ περιμένω πόση ώρα στη γραμμή να παίξω, έτσι. Δεν πειράζει. Με τιμά ιδιαίτερα, Χρυσάκη μου, και τιμά όλους τους συντελεστές εκπομπής. Γιατί δεν είσαστε πάρα πολύ σωστοί και αντί να βλέπουμε κάτι άλλο, περνάει πολύ όμορφα η ώρα μας. Μεγάλη στάρ Άντι Μακντάουελ σε ένα συναρπαστικό δράμα αμερικανικής παραγωγής. My heart pounding like a jackhammer. Yeah, Cedar Cove can have that soothing effect on people. Yeah, something about me. Μια δικαστήνα προσπαθεί να επιβάλλει το νόμο και το δίκαιο στην πόλη με τα χίλια πρόσωπα. What do you think, Hank? There didn't have any judges in Philly that looked like that. Marry me, Justine. Hi, Dad. You are the author of your life. You get to decide what storyline comes next. It's your sequel. Cedar Cove. Υγεία μας είναι το πολυτιμότερο αγαθό. Πρέπει πάντα να είναι στο επίκεντρο της καθημερινότητάς μας. Ακολουθούμε τις αξίες της μεσογειακής διατροφής με λιγότερα κορεσμένα λίπη. Περισσότερα φρούτα και λαχανικά. Με καθημερινή σωματική δραστηριότητα και διακοπή του καπνίσματος. Πάντα συμβουλευόμαστε το γιατρό μας για τον απαραίτητο προληπτικό έλεγχο. Στην υγεία χτυπάμε κέντρο. Μία πρωτοβουλία της Εμπακάν στο πλαίσιο της μελέτης Περσέας. Μια καμαριέρα στο Μανχάταν. Δείτε στα επόμενα επεισόδια. ¿Crees que sea posible que Sara haya tramado todo? Ya voy saliendo para allá con el video en mis manos. No me encaja porque quieres perjudicar al hombre con el que quieres casarte. Pues si Sara está detrás de todo esto, entonces está loca. Quiero que retires los cargos en mi contra. No le voy a aceptar chantajes a Catalina Lucero. Tú la sacaste de la cárcel. Tú pagaste esa fianza, ¿verdad? Quiero que me ayudes a vengarme de Marisa Luján. Acepto el rabo, pero con una condición. Te vas a arrepentir, Marisa. Hola, Richard. Καθημερινά στις 7:30. Necesito un favor. Δεύτερη δεκαετία του 21ου αιώνα. Δεκαετία σταθμός του Σαρακατσάνικου Γίγνεσθε. Τρίτο Διεθνές Επιστημονικό Συνέδριο με θέμα Σαρακατσανέοι, πορεία και προοπτική στο χώρο και το χρόνο. Πού ήμασταν, πού βρισκόμαστε, πού πάμε. Στίχηση για μια εθνική πορεία ενότητας και υπέρβασης. 4, 5 και 6 Μαρτίου, Δημοτικό Θέατρο Λαμίας. Προσυνεδριακή εκδήλωση στη Στυλίδα. Τρίτο Διεθνές Επιστημονικό Συνέδριο Ελλήνων, το Γένο Σαρακατσανέοι. Υπό την αιγίδα της Προεδρίας της Ελληνικής Δημοκρατίας. Είσοδος ελεύθερη. Χορηγός επικοινωνίας ένα κεντρικής Ελλάδας.
Επιστρέφουμε για το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Τα νέα του Καλλικράτη θα είναι κοντά σας κάθε Τρίτη και Πέμπτη και στην Αττική. Θα βρίσκονται κοντά σας βέβαια καθημερινά 4 με 5. Από τη συχνότητα του Ένα Κεντρικής Ελλάδας. Πάμε τώρα να δούμε τι έγινε σήμερα με το αγροτικό ζήτημα και να ξεκινήσουμε αμέσως με την συνάντηση που είχαν τα μπλόκα της Νίκαιας, τα 69 μπλόκα της Νίκαιας με τον Πρωθυπουργό. Η προσπάθεια που κάνουμε μέσα από το διάλογο να μιλήσει είναι ένα βήμα κατά την άποψή μου σε θετική κατεύθυνση. Παρά το γεγονός ότι ψάχνουμε να βρούμε λύσεις μέσα σε μια πολύ δύσκολη εξίσωση, δημοσιονομική εξίσωση, όμως πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι από την κρίση δεν πρόκειται να βγούμε και την εξίσωση αυτή δεν πρόκειται να τη λύσουμε αν δεν αυξήσουμε την πίτα. Και η παραγωγή είναι ίσως η μοναδική δυνατότητα να αυξήσουμε τον εθνικό μας πλούτο. Από αυτή την έννοια νομίζω ότι αυτό είναι το κρίσιμο και πρέπει να βρούμε λύσεις για να ενισχύσουμε τους ανθρώπους που παράγουν, τους ανθρώπους του μόχθου, αλλά να κάνουμε και ένα διαχωρισμό ανάμεσα σε αυτούς που βρίσκονται σε συνθήκες πολύ μεγάλη δυσκολία εξαιτίας των χαμηλών εισοδημάτων τους και σε κάποια μικρή μειοψηφία η οποία τα τελευταία χρόνια έχει ευνοηθεί. Έχω την αίσθηση ότι απέναντί μου σήμερα έχω αγρότες, ανθρώπους του μόχθου, μικρούς και μεσαίους που δεν ανήκουν σε αυτή την μικρή μειοψηφία. Υπ' αυτή την έννοια θέλω με ειλικρίνεια να καταθέσω σκέψεις και προτάσεις για το πώς μπορούμε να βρούμε λύσεις σε αυτό το δυσμενές περιβάλλον που θα αφορούν τη μεγάλη πλειοψηφία και όχι τη μικρή μειοψηφία όσο τα προηγούμενα χρόνια ως επιτοπλίστων έπαιρναν το μεγαλύτερο μερίδιο των επιδοτήσεων και είχαν τη δυνατότητα μιας ευνοϊκότερης μεταχείρισης από τις εκάστοτε κυβερνήσεις. Πρέπει η έγνοια μας να είναι στη μεγάλη πλειοψηφία του αγροτικού κόσμου που και πριν αλλά και τώρα συνεχίζει να περνάει πάρα πολύ δύσκολα και πρέπει αυτό να μας απασχολήσει όλους μας για να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις να αλλάξει αυτή η πραγματικότητα. Σε κάθε περίπτωση σας ευχαριστώ. Ξέρω ότι έχουμε διαφωνίες. Ξέρω ότι αυτές οι διαφωνίες σε ορισμένα θέματα είναι και δύσκολο να γεφυρωθούν. Εν τότες εγώ θέλω να εκφράσω την εκτίμησή μου σε ό,τι αφορά το ότι εκφράζεται με έναν έντιμο και ειλικρινή τρόπο τις αγωνίες σας και τις διεκδικήσεις σας. Και ελπίζω να μέσα από το διάλογο να βρούμε κάποιες λύσεις. Ελπίζω μέσα από το διάλογο να βρούμε κάποιες λύσεις, είπε ο Πρωθυπουργός στον Μπούτα και στα υπόλοιπα 69 μπλόκα που ήταν στην συνάντηση. Να δούμε όμως ένα πολύ μικρό απόσπασμα με το δωράκι του κύριου Μπούτα στον Πρωθυπουργό. Σε φέρνω τσίπο. Να σε καλά. Εάν περάσουν τα μέτρα θα είναι το τελευταίο γνήσιο. Μετά μαϊμού. Παναγία μου είναι και πολύ. Μετά μαϊμού. Οπότε για να έχουμε γνήσιο πράγμα και να υπάρχουν και τα μπέλια. Το τσίπουρο εμείς στην αγοριές είναι το μόνο που δεν μπορούν να μας πάρουν είναι τον ήλιο και το τσίπουρο. Μόνο αυτό. Τώρα τι σημαίνει αυτό ότι το μοναδικό που δεν μπορούν να μας πάρουν είναι το ήλιο και το τσίπουρο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό. Πάμε να ακούσουμε και τις δηλώσεις του κύριου Μπούτα αμέσως μετά τη συνάντηση και να προσπαθήσουμε να μιλήσουμε με τον κύριο Πάσουλα που ήταν εκεί. Ήδη από αυτόν τον αγώνα μπορούμε να πούμε ότι για πρώτη φορά συζήτησαν αφορολόγητο που μέχρι τώρα δεν το κουβεντιάζαν. Βεβαίως θα περιμένουμε να δούμε τον νόμο τι προβλέπει και είμαστε παραμένουμε σε ετοιμότητα για τη συνέχιση του αγώνα ανάλογα με το τι θα προβλέπει ο νόμος. Βέβαια πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν αγωνιζόμαστε μόνο για τον εαυτό μας. Αν φτάσαμε εδώ, φτάσαμε με τη στήριξη του 80% του λαού στα αιτήματά μας, αλλά και την συμμαχία και τον κοινό αγώνα που δώσαμε με τα άλλα λαϊκά στρώματα. Για το ασφαλιστικό ζητήσαμε να αποσυρθεί.
και προτείνουμε τη δικιά μας πρόταση που είναι να παραμείνει όσοι έχει τα χρήματα που πληρώνουμε στα 60 για τους άντρες, στα 55 για τις γυναίκες η σύνταξη, να καταργηθούν τα 67 χρόνια που πήγε πριν από 2 χρόνια να κατέβει στα 65, να υπάρξει δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη για όλους και να σφραγιστούν όλα τα βιβλιάρια που το 50% των αγροτών είναι ουσιαστικά ανασφάλιστη και με τον νόμο που ψηφίστηκε πρέπει να βγει κοινή υπουργική απόφαση για να γίνει αυτό. Εμείς δεν λειτουργούμε με την βάση την προσωπική άποψη που μπορεί να έχει ο καθένας. Λειτουργούμε με βάση τη συζήτηση και συλλογικά, γιατί είμαστε το οργανωμένο αγροτικό κίνημα. Δεν είναι ζήτημα και δεν είναι η αρχή ενός ανδρός. Είναι συλλογικά. Και απόψε θα γίνουν κουβέντες και αύριο. Μέχρι να αποφασίσετε τα μπλόκα θα παραμένουν στον δρόμο ή θα... Παραμένουν. Το κάθε μπλόκο αποφασίζει την μορφή του αγώνου όπως έχουν. Τα μπλόκα παραμένουν, ακούσατε να λέει ο κύριος Μπούτας, μιλάει για τα μπλόκα που πρόσκειται στο μεγάλο μπλόκο της Συνοίκειας, στα 69. Όμως τα μπλόκα που βρίσκονται ακριβώς εδώ στη Φθιώτιδα και είναι κοντά στην προσπάθεια αυτή, έκαναν σήμερα και έναν συμβολικό αποκλεισμό στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Διαμαρτυρία αλλά και προσωρινό αποκλεισμό στα γραφεία του ΟΠΕΚΕΠΕ στη Λαμία πραγματοποίησαν οι αγρότες από τον μπλόκο της Ανθίλης με αφορμή τις αλλαγές που προωθεί η κυβέρνηση στη φορολογία τους. Την ώρα που οι αγρότες από τον μπλόκο της Νίκαιας συναντούσαν τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα στο Μέγαρο Μαξίμου, οι αγρότες από τον μπλόκο της Ανθίλης που συσπυρώνονται σε αυτό της Νίκαιας προχώρησαν σε μία από τις παράλληλες δράσεις των κινητοποιήσεων όπως είχαν αποφασίσει στη σύσκεψή τους, δηλαδή στον αποκλεισμό και την παράσταση διαμαρτυρία στα γραφεία του ΟΠΕΚΕΠΕ στη Λαμία. Συνέχεια των αγωνιστικών μας κινητοποιήσεων για να προσπαθήσουμε να ανατρέψουμε όλα τα σχέδια της κυβέρνησης που μας οδηγούν στο ξεκλείδισμα, ήρθαμε και εδώ πέρα όχι απλώς να διαμαρτυρηθούμε, να πάρουμε συγκεκριμένες δεσμεύσεις από έναν οργανισμό που στην ουσία είναι αντιδραστικός, γιατί προωθεί και εφαρμόζει όλη την πολιτική ξεκλειδίσματος που έχει ψηφιστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και εφαρμόζεται μέσω της κοινής αγροτικής πολιτικής. Οι αγρότες για άλλη μια φορά αναφέρθηκαν στο θέμα του φορολογικού, καθώς αν ισχύσουν τα μέτρα της κυβέρνησης σχετικά με τη φορολογία τους, τότε θα έρθει σίγουρη αφάνιση του πρωτογενούς τομέα, όπως χαρακτηριστικά δηλώνουν. Οι επιδοτήσεις καθυστερούν να δοθούν. Ο αγροτικός πληθυσμός οδηγείται στο ξεκλείδισμα. Δεν μπορεί να βγει να καλλιεργήσει. Η λεγόμενη ανάπτυξη που ζητάει ο Πρωθυπουργός για να γίνει, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει, γιατί ο αγρότης με την καθυστέρηση που θα έχει να βγει στην παραγωγή θα βγάλει μισή παραγωγή, κακή παραγωγή και στην ουσία θα καταστραφεί. Ο ΠΕΚΕΠΕ με την τακτική των τηλεπισκοπήσεων κόβει συνεχώς και αφαιρεί χωράφια από επιδοτήσεις με αποτέλεσμα ο αγρότης αυτή τη στιγμή να μην παίρνει πίσω το κόπο της δουλειάς του. Από αυτούς τους λόγους ήρθαμε εδώ πέρα όχι απλώς να διαμαρτυρηθούμε, αλλά να πάρουμε συγκεκριμένες δεσμεύσεις. Πότε θα πληρωθούμε? Εμείς απαιτούμε να πληρωθούμε μέχρι τις 15 Μάρτη. Η δουλειά έπρεπε ήδη να έχει ξεκινήσει εδώ και 2 εβδομάδες. Η καθυστερεί με αποτέλεσμα τα χωράφια να μην καλλιεργούνται, να μην γίνεται επεξεργασία του χωραφιού και όταν θα έρθει η ώρα και η στιγμή που θα μπορέσει ο αγρότης να βάλει πετρέλαιο, θα είναι μάλλον πάρα πολύ αργά. Και τότε θα μιλάμε για αγρότες τεμπέληδες και πάλι. Και υπάρχουν και οι αγρότες που βρίσκονται στο Μπράλο. Μιλάμε για ένα μπλόκο στην καρδιά της κεντρικής Ελλάδας που είναι πλέον, αν δεν κάνω λάθος, 6-1. Αυτό σημαίνει ότι 6 διαφορετικά μπλόκα αποφάσισαν να μαζευτούν όλα στο κομβικό σημείο της διασταύρωσης για τον Μπράλο, στην Εθνική Οδό δηλαδή Αθηνών, Θεσσαλονίκης και Θερμοπυλών Ιταίας, εκεί που όταν κλείνει ο δρόμος και ο παράδρομος, κυριολεκτικά νεκρώνει η κεντρική Ελλάδα. Ο επικεφαλής, ο εκπρόσωπος του μπλόκου του Μπράλου, όπως τον ξέρουμε ήδη, ο κύριος Βασίλης Μελάκος, είναι εδώ στο στούντιο. Κύριε Μελάκο, σας ευχαριστώ ξανά για την ανταπόκριση. Θα ήθελα να μου πείτε τι στάση κρατάτε εσείς τώρα. Έχετε εικόνα και από το τι έγινε στο Μαξίμου με την άλλη πλευρά των μπλόκων, την πλευρά της Νίκαιας. Θα ήθελα πάνω απ' όλα να ασχοληθούμε λίγο στην αρχή με το προσφυγικό. Με χαρά, γιατί παρακαλώ. Είναι ένα θέμα που μας καίει. Ναι. Εμείς, σαν ένδειξη καλής θέλησης, έχουμε 2 μέρες ανοιχτά το δρόμο. Ναι. Να διευκολύνουμε και την αστυνομική διεύθυνση και αυτούς τους ταλέπορους, συγγνώμη για την εύκραση, ανθρώπους να πάνε στον προορισμό τους. Πολύ ωραία, πολύ καλό. Και αυτή την στάση θα τη δείχνετε συνέχεια από εδώ και πέρα, όσο χρειάζεται σε σχέση με το προσφυγικό.
Κατανοητό. Θα προσπαθήσετε δηλαδή να βοηθάτε δηλαδή, βέβαια, ναι, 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 σε σχέση με το προσφυγικό. Άλλο πράγμα το ένα, άλλο πράγμα το άλλο. Καμία σχέση άλλο πράγμα το ένα, άλλο πράγμα το άλλο. Δεν μας φταίει ο κόσμος τίποτα. Ωραία. Με δεδομένο τώρα ότι έχετε εικόνα τι έγινε στη συνάντηση τη δική σας στο Μαξίμου και τι έγινε και σήμερα με τον μπλόκο της Νίκαιας. Τι καταλαβαίνετε, γιατί γελάτε? Γιατί γελάω? Ένα απλό πράγμα θα σου πω. Γιατί όταν βγήκαμε εμείς, όχι εμείς, τα μπλόκα που συμμετείχαν. Ναι, ναι, ναι. Έγινε αμέσως ανακοίνωση, μέτρα, τι, πώς. Ναι. Σήμερα δεν είδα τίποτα. Ένα καλωσόρισμα είδα. Αλλά προς τιμή τους... Περιμένετε δηλαδή ανακοινώσεις, αν θα γίνουν από την κυβέρνηση σε σχέση με αυτή τη συνάντηση. Βέβαια. Τα άλλα για μένα είναι λόγια του αέρα. Ναι. Δεν είδα κάτι σημαντικό σε αυτό το θέμα. Ένα κατάλαβα όμως και είναι, θέλει συγχαρητήρια ο κ. Πρωθυπουργός. Ποιο? Είπε ότι το Τσίπουρο και τον ήλιο μόνο δεν μπορούν να μας πάρουν. Δηλαδή τα άλλα τι θα γίνουνε. Για να το καταλάβω. Έτσι όπως το λέτε, είναι σαν να βγαίνει η είδηση από αυτό. Τι κάνετε από εδώ και πέρα εσείς, εδώ, στην καρδιά της κεντρικής Ελλάδας, στον μπλόκο του Μπράλου? Είναι αληθές αυτό που είπα, ότι είναι 6-1 πλέον? Ναι, χθες μαζευτήκαμε στην Ανθίλη και πήραμε αυτή την απόφαση. Σταδιακά, μέχρι αύριο το μεσημέρι, θα έχουν μαζευτεί όλες οι δυνάμεις εκεί. Δεν πάει άλλο, κύριε Στεριόπουλε. Αρχίτε, δεν πάει άλλο τώρα. Αυτός είναι μπεγμός. Και βλέποντας και κάνοντας από εδώ και πέρα. Ή θα κλιμακώσετε κι άλλο? Μα γι' αυτό μαζευόμαστε εκεί, για κλιμάκωση. Η απόφαση που ακούσαμε πριν από μία μέρα από την κυρία Κουτζαμάνη με τους εισαγγελείς στην εμπλοκή. Εκεί είμαστε. Να έρθει να μας πάρει. Διεκδικούμε, δεν κλέβουμε. Διεκδικούμε. Πιστεύουμε ότι εγώ προσωπικά δεν υπάρχει δημοκρατία. Ας έρθουν να μας βάλουν χειροπέδες. Μάλιστα. Εκεί είμαστε. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μελάκο. Ήταν ο Βασίλης ο Μελάκος από τον μπλόκο του Μπράλου. Πάμε να δούμε συνολικά τι γίνεται με το αγροτικό στην υπόλοιπη στερεά Ελλάδα και τι αποφάσεις παίρνουν οι αγρότες. Και αμέσως μετά να αλλάξουμε θεματολογία. Παραμένουμε στα μπλόκα. Τα μπλόκα ενισχύονται, ενδυναμώνονται. Εμείς θα κλιμακώσουμε τον αγώνα μας. Διότι αυτή τη στιγμή προφανώς η κυβέρνηση ποντάρει στην κόπωση και στην πόλωση του αγώνα μας. Θέλουμε να τους διαβεβαιώσουμε ότι ούτε έχουμε κουραστεί, αλλά ούτε και υπάρχει θέμα διάσπασης. Απλά μπορεί να υπάρχουν κάποιες διαφορές, είναι θέματα τακτικής, δεν τίθεται θέμα διάσπασης. Το επαναλαμβάνουμε, το λέμε από την αρχή, είναι όμως αναμενόμενο όταν υπάρχουν τόσα μπλόκα από την Ελλάδα, κύριε Στεριόπουλο, να υπάρχουν κάποιες διαφορετικές απόψεις και κάποια θέματα, κάποιες διαφορετικότητες στο πώς προσεγγίζει το κάθε μπλόκο και την τακτική που διαθέτει. Σε επόμενες μέρες θα δουν πράγματα που δεν τα έχουν ξαναδεί. Πολύ ωραία. Θα προσπαθήσουμε να μαζέψουμε τα μπλόκα μας, να γίνουν λιγότερα και πιο ισχυρά και τότε θα απαντήσουμε πιο δυναμικά στην αδιαφορία και στην αδιαλεξία της κυβέρνησης. Όλοι οι συνάδελφοι από τον μπλόκο της Θεότητας και γενικότερα σε όλη την Ελλάδα έχουν την ίδια αγωνία, ότι δεν έχει λυθεί κάτι, δεν μπήκε στη σειρά κάτι, να το πω έτσι, δεν πήγαμε να ζητήσουμε πράγματα εκεί, πήγαμε να διευθετήσουμε κάποια πράγματα που δρομολογούν για μας και είναι καταστροφικά. Νευριάσατε με αυτό που έγινε στο Μαξίμου? Όχι, δεν μπορώ να πω ότι νευριάσαμε. Ναι. Θα έλεγα θυμώσαμε. Α. Θα έλεγα ότι καταλάβαμε ότι μιλάμε σε ανθρώπους που έχουν, τους έχει φύγει ο έλεγχος. Σας μιλάω ειλικρινά ότι καταλάβαμε αυτό. Εμείς θα επιμείνουμε λίγο ακόμα και πολύ αν χρειαστεί για να καταλάβουν ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ότι αυτά που δρομολογούν για μας και αυτά που θέλουν να ψηφίσουν είναι καταστροφικά. Είναι τελειωτικά, είναι το τελειωτικό χτύπημα. Δεν κάνουμε πλάκα. Εισαγγελέας, καλή δικαστήρια και αστυνομία να σπάσουν τα αγροτικά μπλόκα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα, επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος, να δούμε ένα βίντεο από το πρώτο οικονομικό φόρουμ που θα γίνει στους Δελφούς, στον Ομφαλό της Γης. Αύριο ξεκινάει η παρουσία και του Προέδρου της Δημοκρατίας και αμέσως μετά να μιλήσουμε και με τον Δήμαρχο Δελφών. Με την παρουσία σημαντικών διεθνών προσωπικότητων, θα πραγματοποιηθεί το πρώτο οικονομικό φόρουμ στο Δήμο Δελφών από τις 25 έως και τις 28 Φεβρουαρίου. Δεκάδες σημαντικές προσωπικότητες από τον επιχειρηματικό, τον πολιτικό και τον επιστημονικό χώρο θα παρευρεθούν στο πρώτο οικονομικό φόρουμ, το οποίο θα πραγματοποιηθεί στο Ευρωπαϊκό Πολιτιστικό Κέντρο των Δελφών από την 5η έως και την Κυριακή, 25 με 28 Φεβρουαρίου, και τελεί υπό την αιγίδα της ΑΕ του Προέδρου της Δημοκρατίας, Προκόπη Παυλόπουλου. Σκοπός της
διάσκεψης είναι η κατάθεση προτάσεων και η ανάπτυξη σχέσεων σχετικά με τους μακροπρόθεσμους στόχους που πρέπει να θέσει η χώρα και η περιοχή προκειμένου να αντιμετωπίσει με επιτυχία τις προκλήσεις του μέλλοντος, διαμορφώνοντας τις προϋποθέσεις για μια βιώσιμη και κοινωνικά δίκαιη ανάπτυξη. Στη συγκεκριμένη συνδιάσκεψη θα συμμετέχουν περισσότερες από 80 σημαντικές προσωπικότητες από την Ελλάδα και το εξωτερικό, καταξιωμένοι επιχειρηματίες, υψηλόβαθμα στελέχη της αγοράς, καθώς και σημαντικοί εκπρόσωποι της διεθνούς και εγχώριας ακαδημαϊκής κοινότητας. Οι ενότητες του συνεδρίου είναι συνολικά 20, ενώ οι 7 πιο σημαντικές αφορούν το τραπεζικό σύστημα, για το οποίο θα μιλήσει και η πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Εθνικής Τράπεζας Λούκα Κατσέλη, την προσέλκυση άμεσων ξένων επενδύσεων, τις μεταρρυθμίσεις για την ανάπτυξη της υγιούς επιχειρηματικότητας, το ρόλο της καινοτομίας, τη συνταγματική αναθεώρηση, το ασφαλιστικό σύστημα, για το οποίο θα μιλήσει μεταξύ άλλων και ο Υπουργός Εργασίας Γιώργος Κατρούγκαλος, τους πολιτικούς θεσμούς και τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής έχουμε τον Δήμαρχο Δελφών, τον άνθρωπο που εμπνεύστηκε και διοργάνωσε όλη αυτή την προσπάθεια, μαζί βέβαια με εκλεκτούς συνεργάτες και όχι μόνο, για να μην παίρνουμε και τη δόξα από τους άλλους. Καλησπέρα, Δήμαρχε. Καλησπέρα. Για την ακρίβεια, εμείς κυρίως υποστηρίζουμε. Η διοργάνωση είναι σύνθετη, υπάρχει. Εγώ ξέρω ότι Δελφή είναι ο Δήμος Δελφών. Μπορεί να με πείτε κάπως αλλιώς, αλλά επειδή ο ομφαλός της γης είναι εδώ στην περιοχή μας, ας πάρουμε κι εμείς λίγο δόξα από αυτή την ιστορία. Λοιπόν, αύριο είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στους Δελφούς. Βεβαίως. Το πρωί θα κηρύξει την έναρξη των εργασιών του φόρουμ, του συνεδρίου, και με συνεχεία θα ξεκινήσουν εργασίες κανονικά. Καταρχήν θέλω να μας δώσετε μόνο το μήνυμα. Θα τα δούμε όλα και θα τα παρουσιάσουμε όλα. Θα είμαστε εκεί κι εμείς. Το μήνυμα που περνάει μέσα από αυτή την προσπάθεια, από το πρώτο οικονομικό φόρουμ. Το μήνυμα που περνάει είναι ότι οι Δελφοί γίνονται με πολλούς τρόπους το κέντρο του ενδιαφέροντος. Το κέντρο του ενδιαφέροντος για την παγκόσμια οικονομία, για τις γεωστρατηγικές εξελίξεις στη Μεσόγειο και στην Ευρώπη γενικώς. Συνεπώς αποκτούν και ανακτούν ένα ρόλο τον οποίο θέλουμε να έχουν. Αύριο λοιπόν στον ομφαλό της γης, στους Δελφούς, ξεκινά το πρώτο οικονομικό φόρουμ με σκοπό ουσιαστικά να ξαναβάλουμε και την οικονομία της χώρας σε μια σειρά. Ο διάλογος κάνει πάντα καλό. Υπάρχουν απόψεις από κορυφαίους κυβερνητικούς παράγοντες, θα υπάρχουν τοποθετήσεις από επιτρόπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από κορυφαίους οικονομολόγους, επιχειρηματίες, επιστήμονες, ακαδημαϊκούς. Συνεπώς θα είναι ένας πολύ χρήσιμο φόρουμ. Περαιτέρω, το ότι γίνεται στους Δελφούς συμβολίζει και την αξία και του χώρου και του. Ώρα έναρξης αύριο, Δήμαρχε, ώρα έναρξης. 10.30. Σας ευχαριστούμε πολύ, Δήμαρχε. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν ο Δήμαρχος Δελφών από τον ομφαλό της γης, τους Δελφούς, για το πρώτο οικονομικό φόρουμ. Είναι γνωστό ότι θα γίνουν πάρα πολλά σημαντικά πράγματα εκεί τις τελευταίες τρεις ημέρες, 26, 27 και 28 Φεβρουαρίου, το τριήμερο δηλαδή, μεγάλο συνέδριο το οποίο φιλοξενεί και η Στερεά Ελλάδα. Και θα κλείσουμε την σημερινή μας εκπομπή με ένα θέμα που έχει σχέση με τη φύση, με τους δρυμούς, με τα βουνά. Διότι αύριο έχουμε εγκαίνια του Κέντρου Ενημέρωσης του Φορέα Διαχείρισης του Εθνικού Δρυμού Ίτης. Η περιβαλλοντολόγος, η κυρία Ανθούλα Καστανιώτη, είναι εδώ στο στούντιο για να μας δώσει λεπτομέρειες. Σας ευχαριστώ πολύ για την ανταπόκριση. Θέλουμε να μας πείτε τι σημαίνει Φορέας Διαχείρισης Εθνικού Δρυμού Ίτης και ποια είναι η αποστολή του. Είναι μια υπηρεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Ο ρόλος μας είναι η προστασία και η διαχείριση του Εθνικού Δρυμού Ίτης, αλλά και του βουνού της Ίτης γενικότερα. Ναι. Παρακολουθούμε δηλαδή και προστατεύουμε τα ζώα και τα φυτά μέσα από διάφορες έρευνες και μελέτες που χρηματοδοτούμε. Φυλάσσουμε και προστατεύουμε την περιοχή ευθύνης μας και ενημερώνουμε τον κόσμο για την αξία προστασίας του βουνού της Ίτης. Αυτή η προσπάθεια, η οποία καταρχήν, επειδή εγώ έχω πολύ καλή σχέση με την Ίτη και είναι και η ιδιαίτερη πατρίδα μου εκεί, βλέπω τα αυτοκίνητα, τα δικά σας αυτοκίνητα, δηλαδή του Φορέα Διαχείρισης, που κάνουν περιπολίες ασταμάτητα στον δρυμό. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή δεν είναι θεωρητικό, δεν είναι στο γραφείο. Όχι, όχι. Είστε έξω πραγματικά στη φύση, στην Ήπεθρο, και είστε εκεί επιστήμονες καταρτισμένοι και πραγματικά προστατεύετε τη φύση. Ναι, ναι. Εκτός από επιστημονικό προσωπικό, ο Φορέας Διαχείρισης έχει και φύλακες. Προφανώς. Όπτες, οι οποίοι κυρίως την άνοιξη και το καλοκαίρι, γιατί το βουνό, όπως καταλαβαίνετε, το χειμώνα
είναι κλειστό λόγω καιρικών συνθήκων. Ανεβαίνει σχεδόν κάθε μέρα στο βουνό και παρακολουθεί. Κυρία Καστανιώτη, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, αύριο τα εγγένεια του κέντρου ενημέρωσης. Πού και τι ώρα? Αύριο 11 η ώρα στην Παυλιανή, στο παλιό δημοτικό σχολείο, σε μια αίθουσα η οποία έχει παραχωρηθεί από το Δήμο Λαμιαίων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε, βεβαίως, να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της κοινότητας Παυλιανής για όλη τη βοήθεια που μας έχει προσφέρει για να γίνει αυτό το έργο. Αύριο λοιπόν 11 η ώρα στο παλιό δημοτικό σχολείο Παύλιανης. Εγγένεια λοιπόν του κέντρου ενημέρωσης, έτσι. Ακριβώς. Για όλα αυτά που κάνει και προσφέρει ο φορέας διαχείρισης του Εθνικού Ιδρυμού Ίδρυσης. Σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Εμείς. Ολοκληρώθηκε και σήμερα η εκπομπή Τα Νέα του Καλλικράτη. Σας ευχαριστούμε όλους που μείνατε συντονισμένοι. Από όλους εμάς που εργαστήκαμε για τη δική σας ενημέρωση, να έχετε ένα όμορφο απόγευμα.